Γεια σας. Θα δούμε ένα παράδειγμα από ένα φινάλε στο βιβλίο του Marat Makarov, The Endgame, και αφορά τη στρατηγική στα φινάλε και την τοποθέτηση του βασιλιά. Σαν μια πολύ μικρή εισαγωγή, ο Μακάροφ λέει ότι, ας πούμε, στο φινάλε ο βασιλιάς είναι καλύτερα τοποθετημένος, ειδικά όσον αφορά την επίθεση, όταν είναι μπροστά από τα πιόνια του. Αλλά για το παράδειγμα αυτό, το αναφέρει και όλα για αυτό το λόγο, όταν η πλευρά που αμήνεται ο βασιλιάς της είναι στην ίδια οριζόντια με ένα από τα πιόνια, ας πούμε στο παράδειγμα αυτό, τότε είναι εξίσου καλό αυτό, γιατί ο αντίπαλος δεν μπορεί να τον κερδίσει εύκολα, ειδικά τώρα, ας πούμε, μιλάμε συγκεκριμένα σε αυτό το παράδειγμα. Εντάξει, ως κάποιοι πάντα μιλάμε συγκεκριμένα και λιγότερο γενικά. Τέλος πάντων, ο μαύρος, ας πούμε, ακόμα έχει την κίνηση, ακόμα και με την κίνηση όμως μπορεί να κάνει εύκολα ισοπαλία. Πρέπει να παραμερίσει, ας πούμε, και να παίξει δέλτα 6. Τώρα ο βασιλιάς ο λευκός πάει για το πιόνι στο η6, παίζει ζ4, ο μαύρος πάλι πίσω στο ε6, η5 ο βασιλιάς, ζ7 ο μαύρος βασιλιάς. Τώρα ο λευκός βασιλιάς δεν έχει τετράγωνο να συνεχίσει από κοντά την επίθεση αντίας του πιόνι στο η6, δεν μπορεί να πάει στο θ5 ούτε στο ζ5 γιατί προστατεύονται, και ας πούμε, μόνο να υποχωρήσει μπορεί πάλι στο ζ4, γιατί πρέπει να προσέχει στο ζ5. Δεν ξέρω τώρα ακριβώς τι γίνεται, μια στιγμή να δω λίγο τη μηχανή. ζ5 μάλλον πρέπει να είναι πάλι στο παλιά θέση, ναι. Αλλά αν προσπαθήσει να συνεχίσει την επίθεση ο λευκός εναντίον του πιονιού στο η6 και παίξει για παράδειγμα θ6, εδώ, ας πούμε, η θέση του είναι χαμένη αμέσως, γιατί ο μαύρος βασιλιάς θα παίξει ζ6 και τώρα ο λευκός δεν έχει κίνηση η οποία τον σώνει από την ήττα. Ας πούμε, αν παίξει τον βασιλιά στο θ7, ο λευκός θα παίξει το πιόνι στο η5, αν φάει, τρώει και πάει, κόβει το πιόνι στο γ4 και προάγει το πιόνι του στο γ5 σε βασίλισσα, γιατί ο βασιλιάς ο λευκός είναι πολύ μακριά από τη δράση. Όταν σπρώξει το η5 και σπρώξει ο λευκός θ5, η4, θ6, η3, τώρα ο μαύρος πρέπει να παραμερίσει για να μπορέσει το πιόνι να προαχθεί, η8, η2, η7, και ο λευκός βγάζει με σάχ και κάνει μάτι σε δύο κινήσεις. Πρώτη κίνηση, ας πούμε, είναι f8, z7, η7 σάχ και ε7 μάτ. Οπότε η θέση εδώ είναι ισόπαλη. Αυτό όσον αφορά τα φινάλε στην ίδια οριζόντια, όταν θέλουμε να αμυνθούμε. Ευχαριστώ.